Το F-16 τώρα επιβραδύνει για μια διέλευση χαμηλής ταχύτητας με μεγάλη γωνία προσβολής. Ας πάμε τώρα στο cockpit να ακούσουμε τον υπτάμενο. Ζεύς 1-3, πώς μας ακούς? Δυνατά καθαρά. Καλημέρα Θεσσαλονίκη. Το όχι συμβολίζει την ενότητα και αποφασιστικότητα των Ελλήνων. Ενωμένοι, δυνατοί και περήφανοι, ακολουθώντας τα χάρια των προγόνων μας, ας ατενίσουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Χρόνια πολλά Ελλάδα.